Καλή μου φίλη, σας χαιρετώ και σας καλωσορίζω και πάλι στην κουζίνα μου. Σήμερα, Μιχάλη μου, θα φτιάξω, δεν μου πεις κουραβιέδες, και είναι κουραβιέδες. Φαίνονται σαν κουραβιέδες. Αλλά είναι εξαιρετικά μιλοπιτάκια. Και εντωμεταξύ πάρα πολύ εύκολα. Για πρωινό έφαγα 2. Είναι η ώρα να απολαύσουμε ένα μιλοπιτάκι της Ελίζας. Θα το κόψω, φίλοι μου. Δύο τέτοια και ένα σαγάκι αρκετό για βραδινό. Πρωινό, μεσομεριανό, οπότε εντάξει, εσύ πάντα τρώεις-τα. Τέλος πάντων, αλλά είναι απίθανα, είναι ανάλαφρα, είναι εξαιρετικά. Εξαιρετικά είναι και τα σκαλτσούνια. Έχουμε και τα σκαλτσούνια, έχουμε συνταγή φίλες μου, κοιτάξτε τα, δέτε τα, είναι με ξηρούς καρπούς. Και η ελιόπιτα με ταχίνι. Ναι, συνέχεια δεν προλαβαίνω να την κάνω. Ναι. Και να την τρώμε. Ωραία, πάμε με τα υλικά μας. Τι θα κάνουμε πρώτα? Πρώτα, Μιχάλη μου, ενταμίλα, αλλά θα αρχίσω με τη ζύμη μου, γιατί πρώτα πρέπει να φτιάξουμε τη ζύμη μας. Τα υλικά για τη ζύμη, για λοιπόν. τη ζύμη μας είναι 600 γραμμάρια αλεύρι φαρίνα 0,0, είναι τούτο, που δεν έχει μέσα baking powder. Θα βάλω στο αλεύρι μου τούτο 2 κουταλάκια γεμάτα baking powder, είναι 22 γραμμάρια. Ένα κουταλάκι κανέλα, είναι 4 γραμμάρια. Περίπου. Μία πρέζα αλάτι. 1-2 γραμμάρια. Ναι. Μία βανίλια. Έχω 3 βανίλιες. Θα βάλω σε διάφορα στάδια τις βανίλιες. Τη μία θα μπει στη ζύμη μου. Πάει στο μιλοπιτάκι η βανίλια. Είναι 5 γραμμάρια. Ένα φλιντζάνι. Είναι λευκό ξηρό γκρασί. 250 ml. Και επίσης ένα φλιντζάνι σπορέλαιο 250 ml. Τα υλικά αυτά είναι για τη ζύμη. Εδώ έχω τα όμορφα μου τα μιλαράκια, είναι και γλυκά που τα δοκιμάζω. Είναι τούτα τα κιτρινοπά. Για τη γέμιση. Για τη γέμιση, συνεχίζουμε με τη γέμιση. Είναι περίπου μισό κιλό. Ωραία μήλα, θα διαλέουμε ωραία μήλα. 4 κουταλιές, είναι 80 γραμμάρια, είναι η άσπρη κρυσταλλική ζάχαρη. Μπορείτε να χρησιμοποιήσετε και την καστανή, αλλά επειδή να βάλω και κανέλα, θέλω να βάλω και σκούρα ζάχαρη και να μην καταλάβεις τι έχεις μέσα. Αν σου σκουρίνει πολύ το μήλο. Ο καθένας μπορεί να βάλει περισσότερη ή λιγότερη ζάχαρη, Ακριβώς. ανάλογα και με τα μήλα του. Ακριβώς. Επίσης θα βάλω και κανέλα μια κουταλιά, 8 γραμμάρια. Και θα ταραντήσω τα μήλα μου μόλις τα καθαρίσω με καμιά κουταλιά λεμόνι για να μην μου μαυρίσουν. Στη γέμιση, φίλες μου, θα βάλεις και βανίλια. Ναι, στη γέμιση θα βάλουμε και ένα φακελάκι 5 γραμμάρια βανίλια. Εγώ πιστεύω ότι της μιλόπιτας η κανέλα και η βανίλια πάσουν μια χαρά. Ο καθένας μπορεί να βάλει ό,τι θέλει. Βέβαια. Εν τω μεταξύ στη γέμιση, Μιχάλη, μπορούν να βάλουν και ξηρούς καρπούς, μπορούν να βάλουν και σταφιδάκια, αλλά να βάλουν και όλη ζαχαρίτσα. Ναι. Εγώ θέλω να τα κάνω μόνο με μήλο, κανέλα, με τούτα και τη βανίλια. Επίσης, Μιχάλη, θα έχουμε και έξτρα λίγο αλευράκι για τις πιτούλες μας. 1-2 κουταλιές, ένα χρειαστείς. Εδώ είναι 50 γραμμάρια. Εδώ έχω ζάχαρη άχνη, 200 γραμμάρια και τη μια τη βανίλια θα τη βάλω στη ζάχαρη άχνη. Δεν παθαίνει τίποτε, να ανακατευτεί μέσα, που να τα χώσω μέσα στη ζάχαρη άχνη, να έχουν και άρωμα βανίλιας. Και καμιά 30 γραμμάρια ροδόσταγμα ή ανθόνυρο, εμένα είναι ροδόσταγμα τώρα. Έτσι να το πάρει όλο, θα το δείτε πώς θα το χρησιμοποιήσω. Όσο δεν χρησιμοποιήσετε, φίλες μου, νύψετε το πρόσωπο σας, δεν το πετάμε. Μάλιστα, ωραία. Θα προχωρήσουμε με την εκτέλεση. Ναι. Έχω καθαρίσει το μήλο. Ήταν 3 μέτρια μήλα μισό κιλό. Τώρα πόσο είναι καθαρισμένο? 350 γραμμάρια. 350 γραμμάρια. Εντάξει, εξαρτάται και πόσο λεπτά είναι να τα καθαρίσω. Έβαλα το λεμόνι που είχα. Μια κουταλιά λεμόνι. Μια κουταλιά λεμόνι και θα τα αφήσω εδώ. Δεν θα βάλω τώρα τη ζάχαρη, διότι αν βάλουμε τη ζάχαρη θα κατεβάσει ζουμί. Ωραία. Ούτε την κανέλα θα βάλω τώρα, απλώς το λεμόνι μόνο προς το παρόν. Και πάμε να κάνουμε τη ζύμη. Για τη ζύμη. Θα βάλω το αλατάκι μου, μια μπρεζούλα, φεύγει. Θα βάλω τη μια τη βανίλια. Θα βάλουμε
Ένα κουταλάκι κανέλα. Κανέλα. Πρώτα πρέπει να πει τον baking powder και ύστερα η κανέλα. Πειράζει. Για το Εντάξει. χρώμα, να μην μου λερώσει να πιάσω άλλο κουταλάκι για τον baking powder. Θα πάρουμε ένα άλλο κουταλάκι για τον baking powder. Να μην το λερώσουμε με την έβαλες κανέλα. πρώτα την κανέλα. Α, είναι και καινούριο. Κατά λάθος. Κατά λάθος. Δεν πειράζει. Θα μπουν 2 κουταλιές γεμάτες. 2 κουταλάκια. 2 κουταλάκια γεμάτα baking powder. Είναι 22 γραμμάρια. Φεύγει και τούτο. Ανακατεύω. Τώρα στη λεκανίτσα τούτη θα βάλω Κρασί. το κρασί, το λευκό το ξηρό. Θα πάει το σπορέλαιο. Προσθέτεις και το σπορέλαιο. 250 ml το καθένα. καθένα. Και τώρα θα Τώρα, προσθέτεις λίγο. Ναι, το αλεύρι. Ωραία. Θα ρίξεις αρχικά αρκετό, Να ρίξω αρκετό. διότι θα το πάρει. Να χρησιμοποιήσουμε φύγεις. τα χέρια μας Σίγουρα. για να κάνουμε τη ζύμη. Παρόμοια συνταγή με σπορέλαιο και κρασί. Έχω και με τα μεθυσμένα τα κουλουράκια. Τα νηστίσιμα. Ναι, αλλά και τα σκαλτσούνια. Ναι, τα σκατσούνια, αλλά και τα μεθυσμένα, τα κουλουράκια. Τα νηστίσιμα μπορούν να τα δούσει, είναι απίθανα. Ναι. Και εκείνα, τώρα τις Νηστείες. νηστείες. Πολλά ωραία. Τώρα που μου έδωκε η μυρωδιά, θυμήθηκα τα κουλουράκια. Πάντως είναι πολλά ωραία ζύμη και μπορούμε σε πολλά παρασκευάσματα μας να την χρησιμοποιήσουμε. Έμεινε μια κουταλιά αλεύρι. Ναι. Είναι μπιτούες. Να είναι Θέλει μια καθόλου ωραία... να ξεκουραστεί το αλεύρι. Κάνα 10 λεπτό ώσπου να κάνουμε Να την... ετοιμάσεις τη γέμιση. Ναι. Αλευράκι μπορεί να μείνει, να το χρησιμοποιήσετε, μπορεί να ανοίγουμε τα φιλεράκια. Άρα τούτον το λίγο αλεύρι που σου έμεινε θα το χρησιμοποιήσεις στο άνοιγμα το φύλλο. Ναι. Να το βάλω να το πάρει, αλλά δεν θέλω να το βάλω άλλο. Προτιμώ πως να το πλάθω να το προσθέσω. Καλά, Αν ωραία. χρειάζεται. Και λίγο να το κάτω. Έβαλες και λίγο πάνω. Και μείνει. Το σκεπάσεις. Και βάζομαι. Συνεχίζομαι Μιχάλη Τι? με τη γέμιση. Μπαίνει η βανίλια. Ένα φακελάκι βανίλια 5 φακελάκι. γραμμάρια. Ναι. Πόσο θα βάλεις τώρα. Εντάξει. Εντάξει, εγώ να βάλω με το μάτι φίλες μου, αλλά μια κουταλιά 8 γραμμάρια να βάλετε. Απλώς βλέπεις, ανακατεύεις και βάλεις να πιάσει παντού. Τούτο Θέλει είναι το ακόμα. θέμα. Θέλει. Δεν θέλω να την μαυρίσω κιόλας. Ωραία. Ωραία, μπήκε η κουταλιά. Να ανακατευτεί καλά και η ζαχαρίτσα μας. 4 κουταλιές, 80 γραμμάρια. Ωραία. Να σου απομακρύνω ότι δεν χρειάζεται. Τώρα να φύγει η κανέλα του την θέλουμε μετά, τσινονόι. Θα ανάψω το φούρνο μου στον αέρα στους 180 βαθμούς. Στον 80. Και ανοίγεις πιτούλα Να βάλω στο χέρι σου. Έτσι, μια κουταλιά μες στο χέρι. μια κουταλιά έτσι και κλείουμε το σαν το πουγγί. Βλέπεις Ναι. το πουγγί. Ό,τι εξέχει κοφκότο για να έρθει παντού η ίδια ζύμη. Α, και κάθεται που κάτω το κλείσιμο του. Ακριβώς. Πάει το πρώτο. Η ζάχαρη ήδη άρχισε και κατεβάζει νερό. Γι' αυτό που λέω την τελευταία στιγμή να τη βάλω στο μήλο μου. Καθίσεις και στις ενώσεις από κάτω. Ναι. Πάρα πολλά ωραία. Το μήλο δεν θέλει να ψηθεί, Ναι. να μπείτε στη διαδικασία. Εγώ προτιμώ να μην το ψήσω, να μείνει το χρώμα του έτσι ωραίο. Ψήνεται μια χαρά μέσα στο φούρνο. Μαζί με τη ζαχαρίτσα, Μιχάλη, γίνεται καραμελώνει, γίνεται απίθανο. Δεν χρειάζεται άλλο ψήσιμο. Δεν χρειάζεται άλλο ψήσιμο. Δοκιμάστε το, μένει με το άρωμα του, είναι και τούτο. Να γίνουν ένας δίσκος ή δύο. Έκανα τα ένα πόρτες. Την προηγούμενη φορά έγιναν ένας δίσκος, θα δούμε. Ας αφήσω λοιπόν και μόλις συμπληρωθεί ο δίσκος φωνάζεις μου. Να τα βάλουμε κοντά. Δεν φουσκώνουν πάρα πολύ. Κάπως, δεν μπορεί να πεις ότι Θα φουσκώσουν, όχι, θα φουσκώσουν. θα φουσκώσουν, θα γίνουν ωραίες μπαλίτσες. Έτε, Χοντρό, να πως γίνονται. ναι, Έτσι, θα γίνουν σαν αυτά μέσα στο πιατάκι. φουσκώνω. Άρα θέλουν το χώρο τους, Λίζα. Οι ενώσεις να κάτσουν πάνω στο ταψί. Ναι. Έτσι. Έτω, Ωραία. μαζεύουμε το έτσι. Κλείνεις το πουγγί. Το γυρίζεις ανάποδα, το περιστρέφεις λίγο και πάει στο δίσκο μας. Μάλιστα, άρα παίρνεις ζυμαράκια
περίπου 50 γραμμαρίων, τα ανοίγεις σε πιτούλες διαμέτρου περίπου 12 εκατοστά, τα γεμίζεις με μία κουταλιά μήλα και τα κλείνεις ως πουγγί. Μπορεί να κάνει και 10 και 12 διάμετρο. Ναι, εντάξει, αν θέλεις μπορεί να κάνεις και πιο μικρά. Ακριβώς, να κάνεις πιο πολλά. Ναι. Βάλουμε μπόλικη όμως, να Ναι. γεμάτα. Να γεμάτα Αν μας μέσα. μείνει γέμιση θα τη φάμε με το κουτάλι. Από ό,τι βλέπω Λίζα, μου κάνεις και μερικά γίγαντες για μένα ανάλογος. Ναι. Κάμαμε μικρά, κάμαμε ποικιλία. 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 Οι μικροί να φάνε μικρό και οι πιο μεγάλοι πιο μεγάλο. Ο φούρνος μας είναι έτοιμος, μας περιμένει. Και το τελευταίο Λίζα, Ναι. μία κουταλιά γέμιση θα τη φάω. Ή θα τη βάλεις όλη. Πήγαμε σχεδόν ίσα. Εντάξει. Για Έχουμε φτιάξει 20 μικρά και μεγάλα. μικρά και μεγάλα. Για τους μικρούς και τους μεγάλους. Οπότε οι φίλες και οι φίλοι θα τα φτιάξουν σε ό,τι μέγεθος θέλουν. Θα πάνε κατευθείαν στο φούρνο, είναι έτοιμος ο φούρνος. Ένα τρέξιλι καραμέλα. Πάμε για φούρνισμα. Ναι. Έλα. Α, 180 στον αέρα. Είναι 4 και 19. Πέρασαν 35 λεπτά Λίζα. Έτοιμο. Έλα να δούμε. Έτοιμα. Κλείνουμε το φούρνο. Πώς θέλουμε το. Άναψες το φως για το βίντεο. Ωραία. Τι είναι τα λέξεις ανέψημένα και από κάτω. Καραμελωμένα, όμορφα. Έλα. Τι θα κάνουμε Φίλες τώρα. μου, ραντίζω τα Με αθώνερο. Αγρού. ροδόσταγμα. Α, ροδόσταγμα αγρού. Οχ, μου σκομυρίσασαι. Και τώρα Τώρα έναν ένα στη ζαχαρίτσα. πάει στη ζάχαρη νάχνη Ναι, και πάει στο δίσκο. Τα ωραία που πιάνει και ζαχαρίτσα πάνω. με το αθώνερο που έδειξες βοηθάστε. Ναι. Θα τα κάνω όλα και θα ρίξω και από πάνω την κανέλα μου. Τεράστια Α, κουτά να βάλουμε και πάντως. κανέλα. Και όταν κρυώσουν, Εντάξει, εμίλο Μιχάλη, δεν διατηρείται και πολλά. Μάλιστα, Είναι άρα το ίδιο, μέσα σε λίγες μέρες 2, πρέπει 3, να... 4 μέρες πρέπει να φαγωθεί. Ακριβώς, διότι εμίλο που έχει μέσα. Και κανελίτσα, Βάλουμε και φίλες λίγη μου. κανελίτσα. Κοπιάστε, αν είσαστε δάμε κοντά, να τα δοκιμάσετε. Όποιοι πιστοί προσέλθετε. Ποιος προλάβει, πάντως είναι πολλά ωραία. Ωραία. Α, πήγε και η κανέλα. Τι ωραία, Πιάστε τα κι εσείς φίλοι και φίλες, είναι εξαιρετικότατα, απολαύστε τα, γράψτε μας τα σχόλια σας, γραφτείτε και στο κανάλι μας αν δεν έχετε ήδη γραφτεί, δώστε και ένα like στο βίντεο και να είστε καλά. Θερμά σας ευχαριστούμε που παρακολουθείτε και προωθείτε τα βίντεο μας. Θερμές ευχές σε όλους. Θα τους ενθουσιάσουν πάντως. Σίγουρα, σίγουρα. Πάρα πολύ Είναι ωραία. εξαιρετικότατα και χορταστικότατα. Σιγεία. Και πανεύκολα, πάρα πολλά εύκολα. Στο μπι και φι γίνονται. Μέσα Και στο σε πι και φι τρώγονται. ωραίο τούτο.